Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε το Minecraft Part 4. Να παιδιά, τώρα θα δείτε πόσα πολλά πράγματα έχει. Το Minecraft Part 4 θα σας αρέσει, είμαι σίγουρος. Και πάμε να παίξουμε. Να φορέσω την ελίτρα και πάμε να παίξουμε. 1, 2, 3. Παιδιά, εμείς τώρα θα πάμε σε αυτό εδώ, που είναι. Θα το βρω, περιμένετε. Πού είναι? Να, σε αυτό εδώ. Στο Batman. Εδώ. Δεν πειράζει. Και εμείς τώρα δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε, αλλά θα δούμε. Έτσι θα σπάσουμε λίγο. Και εδώ. Και να θα δούμε πως θα χορπήδηξω εκεί πάνω. Εδώ. Πάνω στο creeper με τα ακουστικά. Ωραία τα παιδιά. Πάμε στο Spider-Man. Να παιδιά, τώρα θα μπω μέσα στην καρδιά του Spider-Man. Δεν έβαλε καρδιά, αλλά εγώ θα βάλω την καρδιά. Θα βάλουμε μια καρδιά. Έχω μπαταρία, αλλά φορτίζει. Μια καρδιά να κάνω. Πώς ήταν η καρδιά στο Minecraft? Παιδιά, τέλος πάντων δεν ξέρω, δεν θυμάμαι πώς, αλλά δεν πειράζει. Αλλά πάμε να μπούμε στο μάτι του. Αυτό ρομπότ τι κάνει? Εδώ να σπάσω και εδώ να σπάσω. Τι να βάλω? Παιδιά, τώρα δεν φαντάζεστε τι έκανα. Όλο ίδιο το έκανα. Αυτή η τούρτα τι κάνει εδώ? Αντί να βάλουμε βαμβάκι θα βάλουμε κάτι βρώμικο. Όχι βρώμικο, γλυκό. Μέλι. Μες στη τούρτα. Να, μέλι μες στη τούρτα. Να βάλουμε και εδώ λίγο πάνω, να βάλουμε μέλι μες στη τούρτα. Να βάλουμε λίγο μέλι. Παιδιά, δείτε πώς θα γίνει η τούρτα. Μελό τούρτα. Ο Sonic. Μη του θα γίνει μέλι όλο. Κάτσε. Θα βάλουμε σπαντού λάβα. Τώρα πώς έγινε? Αηδία, φούρε. Ωραία στο φαγητό. Χάμπουργκερ. Το κόβουμε τη λάβα. Τώρα πώς φάει να ράγεται στα παιδιά. Στο Batman πάμε. Εδώ. Έλα πέσει. Αυτό το creeper μου αρέσει πολύ. Στον creeper θα του σπάσουμε τα ακουστικά. Και θα δούμε πώς θα μοιάζει χωρίς ακουστικά. Θα είναι σαν χωρίς ακουστικά.
βαρέθηκα να πάω ένα. Να παιδιά, δέστε πώς μοιάζει. Όχι αυτό. Πες λάβα πάνω του. Πάμε σε αυτό το χοντρό πάσι. Τι κάνει αυτός ρε. Θα πάνε το στόμα του να το βάλουμε μέσα να φάει. Θα δώσουμε να πει λάβα. Τι να κάνω, αυτός θέλει να πει λάβα. Το δόντια του θα γίνει μέλι φου βρώμικα δόντια έχει. Τρώει πολύ γλυκά. Να και τρέχω το βάλω. Έχει στα μάτια σου. Έτσι. Αυτό τι είναι, Lucky Block. Στο Lucky Block θα πάμε όλο εκεί. Μέσα άστρα θα βάλουμε λάβα. Θα δείτε έτσι δεν πειράζει. Αυτό το πολύχρωμο τι ήταν αυτό κάτω. Τώρα που πάμε εμείς στα super... πώς το λένε αυτό, δεν θυμάμαι παιδιά. Εδώ. Δεν θυμάμαι γιατί όλο το κίτρινο. Έβαλα σε όλο το κίτρινο, όχι μπογιάτσα. Θα πέσει λάβα πάνω του τώρα. Ω, να! Εκεί σε έχεις άνοιξει το στόμα σου, θα σου βάλω μέσα λάβα. Να σου βάλω λάβα μέσα. Το στόμα σου να σου βάλω λάβα. Όλα. Να παιδιά και όσοι έχουν ανοιχτό το στόμα σου θα σου βάλω να πίνουν λάβα. Λάβα έτσι να φάεις. Περιμένεις και τα μάτια σου να κάνουν. Να γίνουν τα μάτια σου λάβα. Δηλαδή λες και του βγήκαν τα μάτια και τους τρέχουν αίμα και τρέχει αίμα. Δεν μοιάζει έτσι σαν να του τρέχει αίμα από το στόμα και τα μάτια. Λες και του έβγαλαν το στόμα και τα μάτια. Πρέπει και τα μαλλιά του να γίνει άσχημη και τα καψόλα. Πώς έγινε έτσι αηδία φούρε. Και σε έχεις το στόμα σου ανοιχτό. Ο Pokemon είδα. Το Pokemon τι να βάλουμε. Ξέρω τι θα βάλουμε στο Pokemon. Θα βάλουμε ένα αυγό. Θα βάλουμε ψάρι. Έλα ψάρι να βάλουμε. Τι έβαλα ψάρι να βάλουμε κάτι άλλο καλύτερα. Λάμα. Έτσι. Να ανοίγει το Pokemon και το πετάει και βγαίνει. Άτε φύε ρε. Κάει λάμα. Πρέπει κάει λάμα. Μπορεί. Σίγουρα. Τώρα τι θα κάνεις καημένη λάμα. Πεθάνει. Τόσο γρήγορα. Wow,